Yamaha Tenere 700. Μπορεί να μην χρειάζεται συστάσεις, όμως ναι, αυτό είναι και είναι εδώ. Άργησε λίγο, σας το είχαμε πει ότι θα αργήσει, αλλά είναι εδώ και είναι αποκάλυψη. Την ιστορία ως τώρα σας την έχουμε πει αρκετές φορές, αν και πάντα θα υπάρχουν εκείνοι που την ακούν για πρώτη φορά. Το νέο Tenere είναι αποκάλυψη γιατί επιβεβαιώνει πως η Yamaha ακούει τον κόσμο και μετρά απόλυτα τη γνώμη του. Όταν οι πρώτες κατασκοπευτικές φωτογραφίες φανέρωσαν πως ετοιμάζονται να βγάλουν ένα MT-07 με μεγαλύτερες διαδρομές αναρτήσεων, ο κόσμος αντέδρασε. Συλλογικά σκεπτόμενος, ζήτησε από τη Yamaha να πάρει πίσω αυτό που ετοιμαζόταν να κάνει και να καθίσει να φτιάξει μια πραγματική adventure μοτοσυκλέτα που επάξια αναφέρει το βαρύ όνομα Tenere. Ξέρετε, στα αυτοκίνητα ένα όνομα έχει διάρκεια το πολύ έως 2 δεκαετίες. Μετά πρέπει να δώσει την σκητάλη σε ένα άλλο. Και αυτό ισχύει για όλες τις μάρκες, πλην ελαχίστων εξαιρέσεων σε συγκεκριμένα μοντέλα. Στη μοτοσυκλέτα δεν είναι έτσι τα πράγματα. Οι μοτοσυκλέτες βασίζονται στην παράδοση και λιγότερο στην τελευταία λέξη της μόδας, και έτσι τα ονόματα μπορούν να κρατήσουν για πάντα. Το Tenere είναι ένα από αυτά, και ο κόσμος ήθελε να έχει και την χάρη μαζί. Η Yamaha δεν είπε όχι. Από την στιγμή που εξασφάλιζε την εμπορική επιτυχία, θα έμπαινε στη διαδικασία να προσφέρει κάτι τελείως καινούριο. Η πρώτη της adventure εδώ και σχεδόν μία δεκαετία είναι πλέον πραγματικότητα, και για να το πετύχει έπρεπε να τα κάνει όλα από την αρχή. Όπως για παράδειγμα να δεσμεύσει τους αναβάτες της από τα παγκόσμια ράλι και τους μηχανικούς τους για να συνδράμουν στην εξέλιξη του μοντέλου. Και όσο διήρκησε η εξέλιξη του Tenere, συγχωνεύτηκαν τμήματα και συνεργάστηκαν άνθρωποι που μέχρι τότε η επαγγελματική του σχέση δεν χρειαζόταν να είναι τόσο στενή. Στο τεύχος θα πούμε πολλά περισσότερα για αυτό το σημείο, για τη μελέτη που έκαναν στην KTM, τις απορίες που είχαν σχετικά με την προσέγγιση των αυστριακών προς την adventure και ιδιαίτερα στην γεωμετρία θέσης οδήγησης, καθώς και μια πρώτη σύγκριση, μιας και τα έχουμε πλέον οδηγήσει και τα δύο. Άμεσοι ανταγωνιστές δεν είναι, παρόλο που οι περισσότεροι μπορεί να το βλέπετε έτσι, και δεν είναι από τη στιγμή που η διαφορά τιμής δεν είναι αμεληταία, όπως αντίστοιχα συμβαίνει και με τις διαφορές τους σε εξοπλισμό. Η Yamaha ήθελε να έχει μια πολύ φθηνή μοτοσυκλέτα με συμπεριφορά όμως που θα υπερκαλύπτει τον μέσο αναβάτη, και τα κατάφερε με το παραπάνω. Και φθηνή είναι, και οι δυνατότητες στο χώμα και στην γρήγορη οδήγηση είναι πολύ πάνω από αυτό που θα μπορέσουν να εκμεταλλευτούν οι περισσότεροι. Στην Ελλάδα, βέβαια, δεν θα δουν όλοι το Tenere ως μια φθηνή μοτοσυκλέτα, και μακάρι να ήταν εξ ολοκλήρου υπεύθυνη η Yamaha σε αυτό, ώστε να την πιέσουμε όλοι μαζί να το αλλάξει και να τελειώνουμε. Εισάγουμε μαγικά γυαλιά και πάμε στο παράδειγμα του XSR 700 για να καταλάβουμε τι σημαίνει η τιμή του Tenere. Θα το εξηγήσω. Βλέπετε, στο XSR 700 δεν έχει τόσο μεγάλη σημασία η τελική τιμή, μιας και κανείς δεν προβληματίζεται, γιατί απλά είναι λιγότεροι εκείνοι που τοποθούν συγκριτικά με το Tenere. Και η εύκολη λύση για όποιον το θέλει αλλά δυσκολεύεται, για όλους εμάς δηλαδή και μαζί και εμένα, είναι να γκρινιάξει προς την κατεύθυνση που θα τον ακούσουν, και έχουμε ήδη διευκρινίσει πως η Yamaha ακούει τον κόσμο. Μόνο που δεν μπορεί να κάνει πολλά, και ας μην ξεχνάμε πως το Tenere είναι για όλη την Ευρώπη και όχι μόνο για την Ελλάδα. Αν θυμάστε, όταν φανερώθηκε το Tenere για πρώτη φορά τον Νοέμβριο στο σαλόνι του Μιλάνο, το Μοτό είχε ζητήσει από τον πρόεδρο της Yamaha Europe, τον κύριο Έρικ, να κάνει ό,τι καλύτερο μπορεί ώστε η επιβάρυνση από τους πρόσθετους φόρους να αφομοιωθεί μέχρι ενός σημείου. Φιλέλληνας ο κύριος Έρικ, 2 σπίτια έχει στην Ελλάδα και κάθε καλοκαίρι είναι εδώ, αλλά δεν ψηφίζει. Οπότε, μέρες εκλογών περνάμε, και εκεί πρέπει να αντιμετωπίσουμε τους πραγματικούς υπεύθυνους για το γεγονός πως δουλεύουμε και ταυτόχρονα δυσκολευόμαστε ίσως να αποκτήσουμε αυτό που η υπόλοιπη Ευρώπη βλέπει ως ευκαιρία. Ευρωπαϊκό λοιπόν το Tenere και ο λίγο ιαπωνικό από πλευράς πωλήσεων. Εδώ σχεδιάστηκε, εδώ συναρμολογείται και εδώ θα σημειώσει τις περισσότερες πωλήσεις του. Το ευρωπαϊκό τμήμα της Yamaha έφτιαξε μια μοτοσυκλέτα για τα δικά μας δεδομένα, που πρέπει να πάρει βέβαια την έγκριση από την Ανατολή. Αυτό σημαίνει πως η θέση οδήγησης έπρεπε να είναι ιδανική για τους πιο κοντούς αναβάτες και να μην ενοχλεί την ψηλότερη φυλή του κόσμου, τους Ολλανδούς που το σχεδίασαν. Αυτό που βλέπετε τελικά δεν έχει καμία σχέση με εκείνο που θα οδηγήσετε όταν με το καλό την οδηγήσετε. Γιατί σίγουρα βλέπετε μια θέση οδήγησης που σας τοποθετεί μέσα στη μοτοσυκλέτα. Φαντάζεται κανείς πως θα αναγκαστεί να διπλώνει και να σκύβει, όταν στην πραγματικότητα κάθεται πάνω αντί για μέσα, και αρκετά άνετα, ακόμη και αν είναι πάνω από το μέσο όρο σε ύψος. Καμία σχέση με το μονοκύλινδρο 660 Tenere για παράδειγμα, που αν και αν το επίσης καθόσουν μέσα του και όχι πάνω του. Τα υπόλοιπα για τη γεωμετρία θέσης οδήγησης και την εργονομία θα τα αναλύσουμε και στο περιοδικό μας, αλλά ας κρατήσουμε ως γεγονός πως το Tenere δεν προβληματίζει από πλευράς θέσης οδήγησης. Και αναλόγως των χιλιόμετρων που έχουν συνηθίσει και τα μαλακά μόρια του καθενός, θα βρει το αφρόδες της σέλας από απλά ικανοποιητικό έως αρκετά σκληρό. Η Yamaha έχει φτιάξει ήδη μια πλούσια σειρά από αξεσουάρ και μαζί τους και ίσχυες σέλες για να έρθει πιο κοντά σε έναν πορτοκαλί κόσμο, αλλά και σέλα που μειώνει ακόμα περισσότερο την απόσταση από το έδαφος για να τους έχει όλους ικανοποιημένους.
Το νέο Τενερέ, όπως βλέπετε και από αυτά τα πλάνα, δεν έχει καμία σχέση με τους προγόνους του, εκείνους στους οποίους βασίζει το όνομά του και την ιστορία του. Καθώς, αν και ήταν τότε μόλις 600 κυβικά, συγκαταλέγονταν στις μεγαλύτερες μοτοσυκλέτες της εποχής τους. Στο Motomag θα βρείτε αναδημοσιευμένες τις δοκιμές του Moto πριν από 30 χρόνια που αποκαλύπτουν το δέος με το οποίο αντιμετωπίζαμε τότε το Τενερέ. Καμία σχέση με το μινιμαλιστικό, σωστό αναλογικά και ποσοτικά νέο Τενερέ. Ο κινητήρας έρχεται αυτούσιος από το NT07, δεν αλλάζει πουθενά ούτε και σε βίδα, πέρα από την τροφοδοσία του που ήταν απαραίτητο για να προσαρμοστεί στη νέα ζητούμενη απόκριση και φυσικά στην τελική μετάδοση. Με την τροφοδοσία και τη χαρτογράφηση ασχολήθηκαν κάποιοι πολύ συγκεκριμένοι τύποι από την Ιταλία που ξέρουν καλά τη δουλειά τους. Θα δούμε στο Moto που δυσκολεύτηκαν και τι περιθώρια επέμβασης είχαν. Το αποτέλεσμα όμως είναι καλό και με μια Κράποβιτς γίνεται το λιγότερο θεσπέσιο. Με τα κάθετα τοποθετημένα όργανα που θυμίζουν roadbook και κάτω από το δυνατό ήλιο μπορεί καμιά φορά να διαβάζονται και ως τέτοιο, και με τον εξοπλισμό που τώρα βλέπουμε, το Τενερέ μπορεί σε ορισμένους να δείχνει εκφοβιστικά adventure. Το κάθε άλλο όμως είναι ο καλύτερος φίλος. Οι αρχικές ρυθμίσεις των αναρτήσεων είναι προσανατολισμένες για το παιχνίδι στην άσφαλτο. Μπροστά δεν θα βρείτε ρυθμίσεις προσφώτισης που στο χώμα βοηθά να μπορείς να παίξεις μαζί της, αλλά υπάρχουν οι υπόλοιπες και το ζήτημα είναι πως οι αναρτήσεις δουλεύουν. Είναι εξαιρετικά τα πράγματα στην άσφαλτο και διαβάζουν χωρίς απότομες συμπεριφορές και στο χώμα. Στο τεύχος, με την πλήρη παρουσίαση, θα δούμε πόσα κλικ είναι οι εργοστασιακές ρυθμίσεις και με πόσα βελτιώνονται τα πράγματα. Πάντως, ο γενικός κανόνας λέει πως αν με 2-3 κλικ υπάρχει μεγάλη διαφορά και δεν χρειάζεται να γυρνάς σαν τον Κοχλία του Αρχιμίδη, τότε οι αναρτήσεις είναι ποιοτικές. Και σε αυτό το κομμάτι το Τενερέ πετυχαίνει διάνα. Σε κακοτράχα επαρχιακούς που η Yamaha κατάφερε και τους βρήκε στην Ισπανία που σπανίζουν, όπως ακριβώς και οι καλοί δρόμοι σε εμάς, το Τενερέ είναι στο σπίτι του. Ευέλικτο όσο δεν γίνεται, σταθερό αλλά με άμεσες αντιδράσεις στις αλλαγές κατεύθυνσης και πάντα με παρονομαστή τον εμπρός τροχό των 21 inch που θέτει το δικό του εύρος χρήσης, το Τενερέ 700 ξερνά ολούθε τις MT καταβολές του και είναι στο χέρι σου αν θα το αφήσει να τα πει όλα όσα ξέρει και μπορεί. Κινηθήκαμε σε πολλές φλαταδούρες που λίγα πράγματα μπορούσαν να προσφέρουν για εκτίμηση της μοτοσυκλέτας, αλλά και σε ορισμένα πολύ καλά χωμάτινα κομμάτια, όλα τους όμως πασπαλισμένα με αυτό το ισπανικό χώμα που είναι ένα στάδιο πριν την άμμο την ίδια και πάντα με τα Pirelli Scorpion STR που σου επιτρέπουν να πας γρήγορα στην ασφαλτό, αλλά δεν τηρούν το ποσοστό χρήσης που υπόσχονται όταν μπαίνεις στο χώμα. Θα έρθει η δοκιμασία του Mega Test για να δούμε τα υπόλοιπα. Όμως η Yamaha ήθελε να μας ταΐσει με το τσουβάλι του σκόνη για το χώμα για να δείξει πως δεν χρειάζεται να πας στην Αφρική ή να είσαι στον παράδεισο της Ελλάδας. Μπορείς να ευχαριστηθείς τη μοτοσυκλέτα σου σε χωμάτινες διαδρομές και στην υπόλοιπη Ευρώπη. Μπορεί να μην καταλαβαίνετε πόσο σημαντικό είναι αυτό, μιας και στη χώρα μας δεν υπάρχει απαγόρευση να μπει σε ένα χωματόδρομο. Για τη Yamaha όμως και για τις πωλήσεις των Adventure είναι ένα μεγάλο πρόβλημα που εκείνοι το καταλαβαίνουν πολύ καλά. Σημειολογική και πρακτική είναι όλοι οι υπόλοιποι λόγοι που επιλέχθηκε η Ισπανία, με πρώτο και καλύτερο ότι ελάχιστο οδηγούν στην άμμο. Όχι μόνο δημοσιογράφοι, που ο Chris Birch μου έλεγε πριν λίγες μέρες πως στην παρουσίαση του 790 Adventure έπεφταν όλοι σαν τα καστράκια της παραλίας με το πρώτο κύμα, αλλά γενικά ως χρήση άμμος είναι έξω από το συνηθισμένο. Καλές οι εικόνες, αλλά μας ενδιαφέρει η ουσία, μου είπαν στη Yamaha, και τα υπόλοιπα ας τα αφήσουμε για την ανάλυση του τεύχους. Η ουσία λοιπόν είναι πως το άτιμο το Τενερέ 700 είναι εξαιρετικά εύκολη μοτοσυκλέτα, προβλέψιμη στη συμπεριφορά και επέκταση του εαυτού σου μετά από ελάχιστα χιλιόμετρα. Ο ρυθμός αφομοίωσης και προσαρμοστικότητας διαφέρει για τον καθένα μας, αλλά δεν πάβει να είναι ο αριθμητής σε ένα κλάσμα με κοινό παρονομαστή. Και όταν μιλάμε για χώμα και Τενερέ, ο παρονομαστής αυτός ισούται με άσο. Ακριβώς εκεί οφείλει και το ρεζερβουάρ την χωρητικότητά του που είναι μόλις 16 λίτρα, στην προσπάθεια για διατήρηση της ευελιξίας. Σίγουρα δεν πρόκειται να αρέσει σε όλους αυτό. Από την άλλη, υπάρχει υπερπληθώρα μεγάλων adventure, με την τάση να δείχνει πως ο κόσμος θέλει να γυρίσει στις μεσαίες κυρίως για την ευελιξία και την ευκολία χρήσης. Η KTM με το δικό της 790 έκανε άλλο κόπο σχετικά με το ρεζερβουάρ, αλλά ας τα αφήσουμε αυτά για το τέλος.
Για την ευκολία χρήσης και την προσαρμοστικότητα είναι που έβαλαν και σαμπρέλες αντί για tubeless ελαστικά. Σαν να ακούμε τη Honda στην παρουσίαση του Africa Twin το Δεκέμβριο του 2015 στην Αφρική, όταν έλεγε πως η σαμπρέλα είναι καλύτερη για το χώμα και μετά έβαζε το κοντέρ να κλέβει, γιατί πάνω από 200 με σαμπρέλα απλά δεν πηγαίνεις. Δεν έχει σημασία που ευρωπαϊκό είναι το Tenere, στο τέλος οι Ιάπωνες αποφασίζουν και λογικό να ακούσουμε το ίδιο που ακούσαμε και από τη Honda. Είναι θέμα καταγωγής. Όχι πως λένε ψέματα, πράγματι η σαμπρέλα θα σε βοηθήσει σε ένα χωμάτινο ταξίδι για μια πληθώρα από λόγους, όμως καλύτερα να είναι θέμα επιλογής και όχι κανόνας. Από την άλλη, υπάρχει σοβαρή πιθανότητα εδώ το κοντέρ να μην κλέβει και θα το πιστοποιήσουμε κατά τη δοκιμή στην Ελλάδα. Δεν χρειάζεται να κλέβει βέβαια, γιατί δεν δείχνει πολύ πάνω από τα 200 και μέχρι τα 190 το Tenere 700 είναι εξαιρετικά σταθερό, με μπόλικο πλευρικό αέρα μάλιστα. Από θέματα ποιότητας δεν έχει εκείνες τις περιοδικές ασθένειες που είχαν στην αρχή τα MT-07. Αν και έχουμε παρατηρήσεις, όπως το πλαστικό κάτω από τη σέλα που μετά από 4 ημέρες στο χώμα και στη σκόνη, 2 οι δικές μας και 2 του προηγούμενου γκρουπ των Ιταλών, και ήθελαν κιόλας αλλαγή. Μικρό το κακό, μικρό και το κόστος. Τα υπόλοιπα τα αφήνουμε για το τεύχος με τη συνολική εικόνα να είναι πως πρόκειται για προσεγμένη ποιοτικά μοτοσυκλέτα. Τουλάχιστον αυτή είναι η πρώτη αίσθηση. Γι' αυτό και οι δοκιμές μας στην Ελλάδα κρατούν μια ολόκληρη εβδομάδα για να καλύψουν όλες τις περιπτώσεις. Στις παρουσιάσεις νέων μοντέλων μένεις απλά στην πρώτη εικόνα. Και αυτή για το Tenere της Yamaha είναι πως η υπόσχεση προς το κοινό της έχει κρατηθεί στο έπακρο. Η αναμονή άξιζε και το όνομα συνεχίζει επάξια. Άλλα 35-40 χρόνια στο ρέζ για το Tenere και γιατί όχι.